Δημητσάνα, η αρχόντισσα του Μουριά. Γενέτειρα 6 Αγίων. Έχει ιστορία 3.000 ετών εκ της αρχαίας Τεύθυδος. Βρίσκεται στο κέντρο της Πελοποννήσου, στους πρόποδες του Μενάλου, με το φαράγγι του Λουσίου, το οποίο έχει χαρακτηριστεί ως φαράγγι απείρου κάλους από την UNESCO, επωνομαζόμενο και Άγιον Όρος του Μουριά, λόγω των ιστορικών μονών Εμιαλών, Αγίου Ιωάννου Προδρόμου, Καλαμίου, τα Ασκητήρια και την περίφημη Ιερά Μονή Φιλοσόφου, όπου έλαβε την πρώτη μόρφωσή του και ο Εθνομάρτυρας Γρηγόριος ο Πέμπτος. Ιδρύθηκε το 967 μετά Χριστόν από τον Ιωάννη Λαμπαρδόπουλο, πρωτοσυκρίτη του Βυζαντίου επί του αυτοκράτορος Νικηφόρου Φωκά και καθηγητή στη Σχολή Φιλοσόφων της Μαγνάβρας στην Κωνσταντινούπολη. Σύμφωνα με το Σιγήλιο, η Μονή είχε σκοπό να λειτουργήσει και ως σχολή. «Ψυχάς γάρι κύη διαπράξεως τε και θεωρίας», όπως χαρακτηριστικά γράφει, από την οποία αποφύτησαν σε χρόνους χαλεπούς για το έθνος μας διαχρονικά 8 πατριάρχες πλέον των 70 μητροπολιτών, 3.500 δάσκαλοι, χιλιάδες ιερομόναχοι, άνθρωποι του πνεύματος, ακαδημαϊκοί, οπλαρχηγοί, αγωνιστές του 21 και ιστορικοί, τέκνα της Δημητσάνας, οι οποίοι διασπάρισαν στην Καθημάς Ανατολή ως Απόστολοι της Μεγάλης Ιδέας, προεξάρχοντος του Εθνομάρτυρος Αγίου Γρηγορίου του Πέμπτου, Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως και του Εθνεγέρτου Παλαιών Πατρών Γερμανού. Επίσης με την ιστορική βιβλιοθήκη, τους περίφημους μπαρουτόμιλους παραγωγής της Πυρίτιδας στον αγώνα για την εθνική μας παλιγενεσία. «Μπαρούτι είχαμεν, έκαμνε η Δημητσάνα», γράφει στα απομνημονεύματά του ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Το ιδεώδες της Δημητσάνας έχει καταγραφεί ιστορικά στο πάνθεον της πολιτιστικής κληρονομιάς της πατρίδας μας, ως κέντρο της Ορθοδοξίας και του Ελληνισμού. Του φιλοσόφου λέγεται «Αυτή η Μονή Αγία», όπου γράμματα μαθαίνανε μέσα στην τουρκοκρατία. Μέσα σε αυτή φοιτήσανε πατριάρχες δεσποτάδες και λαϊκοί που γίνανε το αγώνα οι διαφεντάδες. Δημητσάνη στο αγώναν Βυζαντίου των Προέδρων και των της Ελλάδος απάσης γεραστείων και καυχήμα Γρηγόριον τιμήσομεν πίστη ως μάρτυρα Χριστού πανευκλέη, ειν αλάβομεν πτεσμάτων των ηλασμών παρά Θεού καυγάζοντες. Δόξα το δεδοκό της ίσχυν, Σοφός